Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Clash of Clans για να δούμε κιόλας τι θα γίνει στο απόψινό βίντεο. Θα σας πω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά, για να βλέπετε και τα βιντεάκια μου, να γράφετε και στα σχόλια κάτω τι θέλετε να κάνουμε εκτός YouTube, ενώ δηλαδή να μου γράψετε τα ονόματα σας, ποιοι είναι, δηλαδή ποιοι είναι οι εγγραφές και αυτά, ποιοι είναι, να μου γράψετε ονοματάκια και κάποια μέρα να βρεθούμε έτσι για να πούμε και κάποια πράγματα άμα θέλετε να είστε Clash of Clans. Λοιπόν, σήμερα που παίξουμε Clash of Clans, όπως βλέπετε φτιάχνω σε μία μέρα, δηλαδή αύριο θα έχω φτιάξει Defend level 5 και μεθαύριο θα φτιάξω Tesla level 3. Μπήκα σε καινούργια ομάδα, φτιάξαμε καινούργια ομάδα τα παιδιά. Απλώς θα έρθουν και άλλα άτομα, απλώς θα έρθουν σε λίγες μερίτσες γιατί ανεβαίνουν λιγάκια. Είμαστε οι άπεκτοι. Ωραία, τα κύπελα είναι ο best μέσα, θα τα βάλω γύρω στα 800 εκεί πέρα, έτσι να τα πάμε. Έχουμε 800 κύπελα γιατί είμαστε μικροί ακόμα. Για να μπαίνουν μέσα άχρηστοι κι αυτοί, να μπαίνουν καλοί. Πάνε τουλάχιστον ήταν hall 6, τουλάχιστον ήταν hall 6, ήταν hall 5, να είναι καλοί όμως, Λοιπόν, πάμε στην πρώτη μας μάχη που θα είναι σήμερα με μια καινούργια στρατηγική που έχω βρει. Είναι 70 Archer, 70 Goblin, 10 ένα Barbaric King, ένα Light Expel, 2 Heal Expel και 10 Giant. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπετε έχουμε πάρα πολύ gold, elixir, θα αναμαζέψουμε τώρα και πάρα πολύ elixir, που το χρειαζόμαστε πάρα πολύ elixir για να φτιάξω κιόλας κάποια διάφορα άλλα πραγματάκια που μας λείπουν ακόμα για τα hall 7 και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, θα βρεθούμε στον εδώ πέρα και ας έχει και λίγο elixir, έχει πάρα πολύ dark elixir που το χρειαζόμαστε, το dark elixir και πολύ gold. Λοιπόν, εντάξει είναι καλός, εντάξει, λοιπόν. Αρχίσουμε, βάζουμε τώρα ένα giant εδώ, όπως λέω και εγώ, boom, bam. Μας το έκανα τον giant. Λοιπόν, royal goblin. Και εδώ. Γι' αυτό έχουμε και τα goblin για να είμαστε πιο καλά. Βάζω τώρα 5-6 giant εδώ και βάζω πίσω τα goblin για την περισπασμό, που είναι καλό αυτό. Και εδώ βάζουμε Archer, τελευταίος Giant, Barbaric King, Archer από πίσω, φαντού να γεμίσω το όπως Archer, εδώ και εδώ έτσι Archer, και εδώ το fucking κανόνι, fuck you. Και όσο και τα τελευταία κομπλή εδώ μέσα να πάμε να πάρουμε όλο το cold αυτό που θέλουμε. Λοιπόν, τώρα έχουμε εδώ πέρα ένα Light Expel, τελευταίες Archer εδώ στο Mortal. Έχουμε και ένα Heal Expel για να βοηθήσει τον Barbaric King να φορτώσει και full XP για να δούμε τι θα γίνει. Οι Archer να πούσουν καταφέρουν και καταστρέφουν. Θα πάρουμε και το δεύτερο αστέρι. Θα πάρουμε το πρώτο αστέρι από το Town Hall. Επίσης να πάρουμε και το 100% για να ανεβούμε. Λοιπόν, βάζουμε και εδώ το δεύτερο Heal Expel που το χρειαζόμαστε πάρα πολύ καλά. Παίρνουμε το 50%. Πάμε για το δεύτερο αστέρι. Πάμε δυνατά, πάμε δυνατά. Barbaric King έχει full XP. Έχουμε και πίσω κάποιες Archer που βοηθάνε 5-6 Archer. Barbaric King. Έλα. Μαλάκα. Ω, ναι. Ναι. Μπράβο Archer. Είχα αποφασίσει, έλεγα θα τα χάσω όλα, τώρα δεν γίνεται να μην νικήσω. Και μπαμ, 2 star. Ναι ρε φίλε. Λοιπόν, επιστρέφουμε πίσω στο χωριό. Τι γίνεται τώρα? Λοιπόν, επιστρέφουμε πίσω στο χωριό και πάμε για τη δεύτερη μαχούλα που θα κάνουμε. Και να πάρουμε και πρώτα να δούμε κιόλας. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε εδώ. Καλώς. Θέλω να πάρω 2 αστέρια ή 3 αστέρια με τη μία, να είμαι σίγουρος ότι θα τα πάρω. Αυτή είναι τα trap. Wow, πολύ καλό. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, εδώ παιδιά, εδώ. Πω ρε φίλε. Δεν πειράζει, και ένα αστέρακι να πάρουμε. Έχει πάρα πολύ elixir που το χρειάζομαι όλο αυτό. Και είναι καλό αυτό για μένα.
1-2. Λοιπόν, τώρα αρχίζουμε όσο εδώ πέρα να δούμε, να πάρουμε κάποιο %. Και θα βάλω, από εδώ πέρα θα αρχίσω από εδώ μέσα. Θα βάλω πίσω τα Goblin. Βάζουμε ένα heal. Βάζουμε και κάποιες Archer. Εδώ θα καταστρέψουμε αυτό το Cannon. Βάζουμε όλα τα Goblin εδώ πέρα τώρα. Και από εδώ πέρα μπαίνουν τα τελευταία Goblin. Λοιπόν, τώρα από εδώ πέρα, επειδή είναι κρίσιμο σημείο, θα βάλουμε από εδώ πέρα, θα βάλω όλες τις Archer από εδώ πέρα, παιδιά. Και το heal spell. Μπαμ, καταφέρνουν εδώ πέρα, καταφέρνουν τα πάντα. Ωραία, πολύ καλά. Καταστρέφουν το Tesla, καταστρέφουν και τη βάση του Barbaric King. Παίρνουμε και το ελιξίνι που παίρνουμε πάρα πολύ ελιξίνι. Φτάσαμε στο 1 εκατομμύριο ελιξίνι, guys. Oh my god. Wow, motherfucker. Πήραμε ένα αστέρι, αλλά πήραμε πάρα πολύ ελιξίρι, παιδιά. Πήραμε πάρα πολύ ελιξίρι. Εδώ οι Giant μας δεν είχαν και τον Barbaric King στη βοήθειά μας. Ο Giant και είναι μόνο 3 Archer, θα κόψουν την επίθεση εδώ πέρα να φύγουμε, να πάμε πίσω. Πήραμε 223.000 Elixir. Μαζεύω και τα κάτω από αυτά που είναι. Αν έτσι θα γίνει. Πήραμε. Παιδιά, φτάσαμε. Το είχα μαζέψει πριν. Φτάσαμε εκεί που θέλαμε, παιδιά. Φτάσαμε πάρα πολύ Elixir. Και ελπίζω αύριο θα κάνω μια αναβάθμιση. Οπωσδήποτε θα κάνω. Θα φτιάξω αύριο. Μπορεί να φτιάξω το ένα το Army Camp μου level 7, level 6. Να το φτιάξω και αυτό να τελειώνουμε. Και μπορεί να το φτιάξω αυτό. Να φτιάξω το Army Camp. Εδώ ρε φίλε θα πάρουμε 2 spell. Θα είναι πολύ τέλειο εδώ πέρα. Θα πάρουμε και freeze, θα πάρουμε και jump spell. Θα πάρουμε πάρα πολλά πραγματάκια. Μέχρι τώρα θα φτιάξουμε και τον ίδιο. Αυτή τη στρατηγική, παιδιά, βάλετε κι εσείς. Είναι πάρα πολύ καλή. Όπως λέτε με τα Goblin και τις Archer που είναι πάρα πολλές. Κάνετε πολύ καλή δουλειά. Αν δεν έχετε τόσο χώρο, βάλτε τουλάχιστον Goblin Archer και κάποιους Giant και αυτούς. Και θα σας έρθει. Θα είναι πάρα πολύ καλό για μια καλή στρατηγική άμυνα. Ή να σας βοηθήσει στις άλλες επιθέσεις που θα πάρετε. Αν θέλετε να πάρετε Cold, Elixir ή ό,τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο κάντε μου ένα like αν σας άρεσε το βιντεάκι. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Και subscribe. Γεια σας, παιδιά.